Νομίζω ότι αυτή η προσέλευση δείχνει ότι πραγματικά η κολπική μαρμαριγή είναι όχι ένα ιατρικό θέμα, αλλά ένα ιατροκοινωνικό θέμα. Τόσο λόγω της επέκτασής της, όσο και λόγω των πιθανών επιπλοκών και των προβλημάτων που δημιουργεί, το οποίο συνεπάγεται και οικονομικό κόστος, αλλά και κοινωνικό κόστος. Θα προσπαθήσω τώρα σε συντομία να πούμε λίγο ποια είναι η φυσική πορεία της κολπικής μαρμαριγής. Τι γίνεται δηλαδή αν την αφήσουμε στην ησυχία της, πώς ξεκινάει και πώς εξελίσσεται. Ο Γκάρι Λίνεκερ είχε πει ότι το ποδόσφαιρο είναι ένα πολύ απλό άθλημα. Είναι 22 άντρες που κυνηγάνε μια μπάλα για 90 λεπτά και στο τέλος νικάνε οι Γερμανοί. Κάτι τέτοιο σημαίνει και με την κολπική μαρμαριγή, αν δεν κάνουμε τίποτα για αυτή. Αν θεωρήσουμε ότι είναι ένας αγώνας ανάμεσα στην καρδιά μας και την κολπική μαρμαριγή, είναι ένας αγώνας που συνήθως θα κερδίσει η κολπική μαρμαριγή. Και θα προσπαθήσω να εξηγήσω γιατί. Καταρχάς, επειδή ξεκινήσαμε με χορό, να πούμε ότι αυτό το θαύμα που είπε ο κ. Τσιαχρής, πώς συντονισμένα λειτουργούν τα καρδιακά μας μυϊκά κύτταρα, μας θυμίζει ένα μπαλέτο. Σαν να έχουμε βάλει χορεύτριες, χορευτές στον Μπαλσόι και να χορεύουν τη λίμνη των Κύκνων. Κάποια στιγμή όμως τα κύτταρα αρχίζουν και συμπεριφέρονται σαν μικρά παιδάκια. Τρέχει το ένα δεξιά, το άλλο αριστερά, οπότε δημιουργείται αυτό που είπε ο κ. Τσιαχρής, αυτή η άναρχη λειτουργία της καρδιάς, που δημιουργεί τα προβλήματα. Το θέμα είναι ότι ένας παιδικός χορός, έτσι άναρχος, μπορεί να είναι χαριτωμένος, αλλά στην καρδιά δημιουργεί πολλά προβλήματα. Και πώς ξεκινάει συνήθως αυτό? Ξεκινάει αυτό που λέμε εμείς καρδιολόγοι υποκλινικά. Τι σημαίνει υποκλινικά? Σημαίνει απλά ότι δεν το καταλαβαίνω. Γιατί συνήθως αυτά τα επεισόδια είναι βραχαία, μπορεί να κρατούν λίγα δευτερόλεπτα, λίγα λεπτά, μπορεί να συμβαίνουν στον ύπνο μας, μπορεί να συμβαίνουν όταν κινούμαστε και δεν καταλαβαίνουμε αυτό το αίσθημα παλμών ή ό,τι άλλο μας προκαλεί κολπική μαρμαριγή. Στη συνέχεια όμως αυτά τα επεισόδια αρχίζουν και γίνονται συχνότερα και μεγαλύτερης διάρκειας. Και κάποια στιγμή εκεί συνήθως γίνεται ένα επεισόδιο πιο έντονο, μεγαλύτερης διάρκειας και το καταλαβαίνουμε. Εκεί λοιπόν είναι αυτό που λέμε παροξυζημική κολπική μαρμαριγή. Στη συνέχεια η κολπική μαρμαριγή όμως τι κάνει? Προκαλεί κάποιες μόνιμες αλλαγές στην καρδιά, στους κόλπους της καρδιάς που σας έδειξε ο κ. Τσιαχρής. Είναι σαν να έχω τους χορευτές του μπαλέτου και να αρχίσω να βάζω έπιπλα εκεί που χορεύουν, στη μέση του δωματίου. Αρχίζουν και τρακάρουν πάνω στα έπιπλα, τρακάρουν μεταξύ τους. Στην καρδιά δεν βάζουμε έπιπλα. Τι συμβαίνει? Αναπτύσσονται μόνιμες αλλαγές. Ίνωση. Πάνε καινούριες δομικές μονάδες και εμποδίζουν την επικοινωνία των κυττάρων μεταξύ τους. Άρα λοιπόν αλλάζει η δομή της καρδιάς, αλλάζει η δομή των κόλπων και γίνονται μόνιμες αυτές οι αλλαγές και έχουμε όλο και συχνότερα συμπτώματα. Γίνεται εμένουσα, όπως λέμε, κολπική μαρμαριγή και κάποια στιγμή μπορεί να γίνει και μόνιμη. Να προχωρήσουμε. Ένα σχήμα πολύπλοκο. Τώρα πολλά πράγματα δείχνει. Δεν θα το αναλύσουμε πολύ. Αυτό που θέλω να σας δείξω εδώ είναι ότι υπάρχουν κάποιοι πυροδοτητές, όπως λέμε, κάποιοι κλητικοί παράγοντες, κάποιοι που πάνε και σπρώχνουν την καρδιά να πέσει κολπική μαρμαριγή. Όσο πιο πολλοί είναι αυτοί, όσο πιο έντονα επιδρούν στην καρδιά, τόσο πιο γρήγορα η κολπική μαρμαριγή από υποκλινική ή σιωπηλή, όπως τη λέμε, θα γίνει θορυβότης, θα γίνει κλινική και ίσως στη συνέχεια εμένουσα ή μόνιμη. Άρα λοιπόν πρέπει να δούμε ποιοι είναι αυτοί οι πυροδότες. Πώς μπορούμε να τους αναστρέψουμε, να τους θεραπεύσουμε και να τους αποφύγουμε. Ας προχωρήσουμε. Θα πρέπει λοιπόν, πριν δούμε αυτό το πράγμα, ποιοι είναι αυτοί οι πυροδότες, να δούμε πώς ξεκινάει αυτή η ιστορία. Όλοι θα έχουμε, όσοι από εμάς έχουμε την ατυχία να πληγούμε από την κολπική μαρμαριγή, ένα πρώτο επεισόδιο. Αυτό συνήθως ο ασθενής το καταλαβαίνει έντονα. Για πολλούς λόγους το καταλαβαίνει έντονα. Γιατί δεν το έχει ξανανιώσει, γιατί συμβαίνει ίσως σε μικρότερη ηλικία που η καρδιά έχει τη δυνατότητα να τρέξει πολύ γρήγορα και έχει συνήθως αυτό το έντονο αίσθημα παλμών. Μερικές φορές το περιγράφει: γιατρέ, καταλαβαίνω ότι η καρδιά μου θέλει να φύγει από το στήθος μου. Σε άλλους δεν είναι τόσο έντονα, τα συμπτώματα είναι πιο χαμηλής έντασης. Να ξεκαθαρίσω εδώ κάτι. Το πόσο έντονα το καταλαβαίνουμε, δυστυχώς, δεν έχει να κάνει με το πόσο επικίνδυνο για επιπλοκές είναι αυτό το πράγμα. Δεν σημαίνει ότι κάποιος που το καταλαβαίνει πιο έντονα κινδυνεύει περισσότερο από αυτόν που το καταλαβαίνει λιγότερο και το ανάποδο, ότι εγώ δεν το καταλαβαίνω πολύ, αλλά δεν είναι βαρύ σε μένα. Δεν υπάρχει αυτό το πράγμα. Οπότε, όταν έχουμε ένα τέτοιο επεισόδιο, δεν χρειάζεται να μπούμε σε όλη τη διαδικασία που είπε ο κ. Κωσιβάκης, να βάλουμε όλες αυτές τις διαγνωστικές συσκευές, γιατί έχουμε το επεισόδιο. Είναι σημαντικό εκείνη την ώρα να κάνουμε ένα καρδιογράφημα. Ευτυχώς οι καρδιολόγοι είμαστε πολλοί στην Ελλάδα, δυστυχώς για εμάς ίσως, αλλά είναι πολύ εύκολο να βρεις έναν καρδιολόγο. Ένα καρδιογράφημα δεν χρειάζεται καν να πας στο νοσοκομείο. Αν είσαι κοντά στο νοσοκομείο και πας στα επίγοντα, ακόμα ίσως καλύτερα. Αλλά θα πρέπει να καταγραφεί αυτό, γιατί έτσι θα μπει μια βέβαιη διάγνωση.
Η διάγνωση μπαίνει και, όπως είπαμε, και με το σφυγμό, ή μάλλον να το καταλάβουμε. Αλλά για να μπει επίσημα η διάγνωση, θα πρέπει να έχουμε ένα καρδιογράφημα. Εκεί λοιπόν στο νοσοκομείο, συνήθως με φάρμακο από το στόμα ή και ενδοφλέβεια, θα μας ανατάξουν αυτό το επεισόδιο, όπως το λέμε εμείς. Ανατάξουν, δηλαδή, πολύ απλά θα επιστρέψουμε στο φυσιολογικό φλεβοκομβικό ρυθμό. Αλλά πλέον έχουμε μπει σε αυτή τη διαδικασία, όπου μπορεί να έχουμε και ένα επεισόδιο μετά πάλι, και είναι αυτό που λέμε παροξυσμική κολπική μαρμαρική. Δεν θα σας μπερδέψω με ορισμούς επίσημους τι λέμε παροξυσμική κολπική μαρμαρική. Αλλά για να συνεννοούμαστε μεταξύ μας θα πρέπει να ξέρουμε ίσως κάποιους όρους. Λοιπόν, οπότε, γενικά, όταν έχουμε επεισόδια τα οποία σταματάνε μόνα τους πριν τη βδομάδα ή τα ανατάσσουμε εύκολα πριν τη βδομάδα, θα λέμε ότι είναι παροξυσμή κολπικής μαρμαρικής και μιλάμε ότι έχουμε παροξυσμική κολπική μαρμαρική. Όπως είδαμε όμως συνέχεια στην φυσική πορεία της νόσου, έχει την τάση κολπική μαρμαρική να μονιμοποιείται, να εγκαθιδρύεται, να μην φεύγει εύκολα. Οπότε περνάμε στη συνέχεια στην εμένουσα κολπική μαρμαρική. Εδώ τα πράγματα είναι πιο δύσκολα. Δεν είναι μόνιμη μεν, δεν την έχουμε συνέχεια παρέα, αλλά την έχουμε συχνό επισκέπτη και κάνει αρμένικες βίζιτες. Και σταδιακά, δυστυχώς, θα προχωρήσουμε στη συνέχεια να περάσουμε στη μόνιμη κολπική μαρμαρική. Είναι άνθρωποι που έχουν μονίμως κολπική μαρμαρική. Αυτό κάποια στιγμή και ο γιατρός και ο ασθενής το αποδέχεται. Λέει, δεν μπορούμε να κάνουμε αρκετά πράγματα, δεν μπορούμε να κάνουμε πράγματα τέτοια. Θα σας πει ο κύριος Τσιαχρής μετά για τη θεραπεία, πώς μπορούμε να επαναφέρουμε το φλεβοκομβικό ρυθμό. Αλλά κάποια στιγμή φτάνει μια στιγμή που το αποδεχόμαστε αυτό. Και λέμε ότι έχουμε μόνιμη κολπική μαρμαρική, παίρνουμε φάρμακα για να μην τρέχει η καρδιά και παίρνουμε φάρμακα για να εμποδίσουμε να έχουμε τις επιπλοκές, κυρίως δηλαδή τα εγκεφαλικά επεισόδια και τα εμβολικά επεισόδια. Εάν δεν το έχουμε δεχτεί αυτό, δηλαδή δεν λέμε ότι είναι μόνιμη κολπική μαρμαρική, αλλά είναι σχεδόν καθημερινή και χρόνια, τη λέμε χρονίως εμένουσα. Έχουμε και αυτό τον όρο. Δεν θέλω να σας μπερδέψω όμως πολύ με αυτό. Όταν την έχουμε αποδεχτεί και την έχουμε, λοιπόν, τη λέμε μόνιμη χρόνια κολπική μαρμαρική. Πάμε παρακάτω. Πόσοι από εσάς έχετε εμφανίσει περισσότερα από 2 επεισόδια κολπικής μαρμαρικής? Είδαμε ότι ένα μεγάλο ποσοστό έχει κολπική μαρμαρική, αλλά πόσοι από εσάς έχετε από 2 και πάνω επεισόδια? Για να δούμε. Το 1 όσοι έχετε από 2 και πάνω. Το 2 όσοι είχατε μόνο 1 επεισόδιο κολπικής μαρμαρικής. Μια φορά στη ζωή σας δηλαδή. Βλέπετε λοιπόν ότι δυστυχώς όταν μας επισκέπτει η κολπική μαρμαρική έχει την τάση να μας ξαναεπισκέπτεται. Άρα λοιπόν συνήθως όταν έχουμε ένα επεισόδιο θα έχουμε κι άλλο. Και σας εξηγώ ότι σε αυτό δεν φταίμε εμείς οι γιατροί. Φταίει η φυσική πορεία της νόσου που σας εξήγησα. Πόσοι από εσάς έχετε εμφανίσει μεγάλα σχετικά επεισόδια, δηλαδή επεισόδια κολπικής μαρμαρικής που είναι πάνω από 48 ώρες? Με ένα το ναι. Όσοι έχετε δηλαδή εμφανίσει επεισόδια που έχουν κρατήσει πάνω από 2 μέρες. Το 1 ναι, το 2 όχι. Τι είπατε? Ακόμα και αν παίρνετε φάρμακα. Λοιπόν, εδώ βλέπετε ότι ένα σημαντικό ποσοστό, 1 στους 3 περίπου, έχει εμφανίσει τέτοια μεγάλα επεισόδια. Ενώ 2 στους 3 δεν έχουν εμφανίσει. Αυτό πιθανότητα αντανακλά 2 πράγματα. Το ένα είναι ότι έχουμε εδώ κάποιους ανθρώπους που ναι μεν έχουν κολπική μαρμαρική, αλλά δεν έχει προχωρήσει τόσο, αλλά μπορεί να αντανακλά και το γεγονός ότι είμαστε στην Αθήνα, έχουμε μεγάλη πρόσβαση υπηρεσίες υγείας, εύκολη πρόσβαση, και μπορούμε ίσως τα επεισόδια να τα ανατάσσουμε εύκολα, να παίρνουμε τα φάρμακα που μας συμβουλεύουν οι καρδιολόγοι και να σταματάμε αυτά τα επεισόδια. Πόσοι από εσάς έχετε μόνιμη κολπική μαρμαρική? 1 ναι, έχω μόνιμη κολπική μαρμαρική, 2 όχι. Βλέπουμε λοιπόν ότι περίπου το 30% έχει μόνιμη κολπική μαρμαρική. Είναι ένα ποσοστό σημαντικό. Βέβαια, το δείγμα μας εδώ δεν είναι τυχαίο, είναι επιλεγμένο. Είναι άνθρωποι που προφανώς ήρθαν γιατί ενδιαφέρονται επειδή έχουν το πρόβλημα. Οπότε ας προχωρήσουμε παρακάτω και να δούμε γρήγορα κάποιοι παράγοντες που προκαλούν, που πυροδοτούν την κολπική μαρμαρική. Το είπε και πριν ο κ. Κωσιβάκης. Ένα σημαντικό παράγοντας είναι η ηλικία. Ο πανδαμάτορ χρόνος που δεν κάνουμε τίποτα γι' αυτόν. Όσο περνάει η ηλικία, χειροτερεύουν τα πράγματα. Δεν θα μείνω εκεί, γιατί η ηλικία είναι κάτι που δεν μπορούμε να τα αλλάξουμε. Μπορούμε όμως να φροντίσουμε να μην γερνάνε τα αγγεία μας.
Εμείς μπορούμε να περνάνε τα χρόνια πάνω μας. Μπορεί να γυράσκουμε, αλλά να φροντίζουμε η ηλικία των Αγίων μας να είναι μικρότερη από την ηλικία που φαίνεται στο πρόσωπό μας και στα μαλλιά μας. Και πώς γίνεται αυτό? Φροντίζοντας την καρδιακή μας υγεία. Εδώ στην κολπική μαρμαργία έχουμε κάποιους από τους γνωστούς παράγοντες που τους ξέρουμε όλοι, που έχουν μεγαλύτερη σημασία. Αυτή είναι η υπέρταση. Η υπέρταση είναι πολύ σημαντικός παράγοντας για την εμφάνιση της κολπικής μαρμαργίας. Θα πούμε ένα-δυο λόγια στη συνέχεια. Αυτά που λέμε εμείς οι γιατροί δομικές καρδιοπάθειες, δηλαδή βλάβες στις βαλβίδες της καρδιάς, βλάβες στο ίδιο το μυοκάρδιο, που προκαλούν διαταραχή στην καρδιακή λειτουργία και μέσα σε αυτή τη διαταραχή μπαίνει και η αρρυθμία για να χειροτερέψει τα πράγματα. Η προσωπικότητα. Ωραία, η προσωπικότητα, τι να πεις για την προσωπικότητα? Οι άνθρωποι που είναι είτε λόγω επαγγέλματος, είτε λόγω φύσης, είτε λόγω νοοτροπίας, που έχουν περισσότερο στρες, που υπεβάλλονται, που έχουν μεγαλύτερη ένταση, έχουν μεγαλύτερο κίνδυνο να πάθουν κολπική μαρμαργία. Να γυρίσουμε λίγο πίσω στην προηγούμενη. Η έντονη άσκηση. Εδώ είναι ένα παράδοξο. Άνθρωποι που έχουν κάνει έντονη άσκηση στη ζωή τους, που τρέχανε μαραθώνιο, που τρέχανε χιλιόμετρο όταν είναι μικροί, έχουν την τάση στα 45, στα 50 να εμφανίσουν κολπική μαρμαργία. Θα σας πω και δύο λόγια στη συνέχεια γι' αυτό. Υπερκατανάλωση αλκοόλ και δυστυχώς τα γονίδια, το οποίο είναι κάτι άλλο για το οποίο δεν μπορούμε να κάνουμε πολλά πράγματα, αλλά παίζει και αυτό το ρόλο του. Αν κάποιος οι γονείς του έχουν κολπική μαρμαργία, έχει κάπως μεγαλύτερες πιθανότητες να έχει και αυτός. Μπορούμε να πάμε παρακάτω. Να μην πούμε πολλά για τις δομικές καρδιοπάθειες, όμως όταν έχει κάποιος ήδη ένα άλλο πρόβλημα της καρδιάς, στεφανία νόσο, καρδιακή ανεπάρκεια, βαλβιδοπάθειες, τότε αυτό τον προδιαθέτει να κάνει κολπική μαρμαργία. Να προχωρήσουμε. Ένα μικρό έτσι βιντεάκι, λίγο να πούμε για μια καρδιοπάθεια που συνδέεται έντονα με την κολπική μαρμαργία και είναι οι βαλβιδοπάθειες. Όλοι σας τα έχετε ακούσει, συγγενείς ή εσείς, ελπίζω όχι, που να λένε έχω στένωση μητροειδούς, έχω ανεπάρκεια μητροειδούς, έχω στένωση αορτικής βαλβίδας, έχω ανεπάρκεια αορτικής βαλβίδας. Τι είναι αυτό το πράγμα? Αυτές οι βαλβίδες που φροντίζουν να μην γυρνάει το αίμα πίσω στην καρδιά, ή στενεύουν ή ανεπαρκούν. Αυτό δημιουργεί πρόβλημα στους κόλπους της καρδιάς, εμέσως ή αμέσως, με αποτέλεσμα να γίνεται αυτό το τουρλουμπούκι που είδαμε πριν, να μην λειτουργούν καλά, να γίνεται κολπική μαρμαργία. Οι βαλβιδοπάθειες, λοιπόν, σημαντικός παράγοντας. Κληρονομικές διαταραχές. Υπάρχουν κάποιοι άνθρωποι που έχουν την ατυχία να έχουν κάποια γονίδια που τους προκαλούν διαταραχές στο μύτη της καρδιάς, οι λεγόμενες μυοκαρδιοπάθειες. Υπάρχουν άνθρωποι που έχουν κληρονομικά νοσήματα που προκαλούν πρόβλημα στην ηλεκτρική διασύνδεση των κυττάρων. Και αυτοί έχουν αυξημένη τάση να κάνουν κολπική μαρμαργία. Και δυστυχώς είναι άνθρωποι μας που έχουν συγγενείς καρδιοπάθειες. Από μωράκια δηλαδή έχουν κάποιες διαταραχές, μεσοκυλιακές επικοινωνίες, τετραλογίες, διάφορα τέτοια πράγματα που έχουν και αυτή την προδιάθεση. Ευτυχώς σήμερα και στην Ελλάδα μπορούμε αυτές τις συγγενείς καρδιοπάθειες να τις αντιμετωπίζουμε νωρίς και να αποφεύγουμε να επηρεάζουν τόσο πολύ την καρδιά και να αποφεύγουμε και ένα μεγάλο μέρος των επιπλοκών τους. Υπέρταση, λοιπόν. Να πούμε δύο λόγια για μερικά πράγματα από αυτά. Υπέρταση, πολύ σημαντικός παράγοντας για την κολπική μαρμαργία. Γιατί απλούστατα επιβαρύνει τόσο πολύ την αιμοδυναμικά και τις κοιλίες και τους κόλπους, που δημιουργεί μια προδιάθεση για την αρρυθμία. Ποια είναι η φυσιολογική πίεση, σε ρωτάνε συχνά οι ασθενείς? Η εύκολη απάντηση που δίνουμε, λοιπόν, είναι το 140-90, 14 με 9. Λέω εύκολη απάντηση, γιατί είναι μεν εύκολη, να σας πω δύο νούμερα, αλλά δεν είναι και τελείως σωστή. Με ποια έννοια? Καμία μελέτη δεν μας έχει δείξει ότι αν είμαι 139, δηλαδή 13 με 9 είμαι OK, με το 140 καίγομαι. Γενικά, όσο πιο χαμηλά είμαστε, αρκεί να μην ζαλιζόμαστε, έτσι. Να μην έχουμε 9 πίεση, αλλά όσο πιο χαμηλά είναι, τόσο καλύτερα. Και το κακό είναι ότι η υπέρταση, εκτός από τις άμεσες επιπτώσεις που έχει στην καρδιά, έχει και έμεσες, έτσι, σε όλα τα όργανα στόχους, που δημιουργεί αυτές τις προϋποθέσεις για να δημιουργούνται αυτές οι αρρυθμίες. Στη συνέχεια θα πούμε λίγο για το θηροειδή, αυτό το μαγικό όργανο που επηρεάζει τα πάντα. Είναι εδώ στο λαιμό μας, όπως ξέρετε, και οι διαταραχές των ορμονών του επηρεάζουν όλα τα όργανα του σώματος. Μέσα σε αυτά και η καρδιά, κυρίως ο υπερθυροειδισμός, γι' αυτό και θα πρέπει να ελέγξουμε το θηροειδή μας αν έχουμε πρωτοεμφανιζόμενη κολπική μαρμαργία. Πάμε στη συνέχεια. Η ποινική άπνοια. Αυτό είναι κάτι το οποίο δεν σκεφτόμαστε συχνά, γιατί επειδή έχουμε και ειδικότητες στην Ελλάδα, πάμε στον καρδιολόγο, επειδή η ποινική άπνοια είναι θέμα πνευμονολόγου στην Ελλάδα, συχνά δεν επικοινωνεί ο καρδιολόγος με τον πνευμονολόγο να πει μήπως αυτός ο ασθενής έχει υπνική άπνοια που πυροδοτεί επεισόδια κολπικής μαρμαργίας. Τι είναι η υπνική άπνοια? Στη διάρκεια του ύπνου, οι μαλακές δομές του λάρνη έρχονται πίσω και κλείνουν τους οδούς, τους αεροφόρους οδούς. Ο άνθρωπος δεν παίρνει αέρα και ξαφνικά ξυπνάει αγωνιωδώς.
Έχει πέσει το οξυγόνο στο αίμα του, έχει στρεσαριστεί ο εγκέφαλός του, η καρδιά του κτλ. Κάνει ταχυκαρδία, έκρηση αδρεναλίνης, ένδοση κορτιζόλης, χαμός. Και όλα αυτά στον ήμουν του χωρίς να το πολύ καταλαβαίνει. Και ξυπνάει το πρωί και είναι ήδη πτώμα πριν κάνει τίποτα. Αυτό είναι λίγο πολύ το σύνδρομο υπνικής άπνοιας και αναμφισβήτητα έχει συσχετιστεί με την κολπική μαρμαριγή και πιθανώς να χρειαστεί διερεύνηση και θεραπεία και φαίνεται ότι αν τη θεραπεύσει αποτελεσματικά μπορείς να μειώσει την πιθανότητα να υποτροπιάσει η κολπική σου μαρμαριγή. Πάμε παρακάτω. Ο αθλητισμός, το είπαμε. Φυσικά δεν σημαίνει ότι είναι κακός αθλητισμός. Όμως, ο έντονος αθλητισμός έχει κάποιες παρενέργειες. Κάνει μια αλλαγή στον τρόπο που νευρώνεται η καρδιά, στον τρόπο που λειτουργεί η καρδιά. Επομένως, άνθρωποι που είναι σε πολύ καλή φυσική κατάσταση, κάναν το καλό για την καρδιά τους και αθλούνταν έντονα όταν ήταν σε νεαρότερη ηλικία. Όπως βλέπετε εδώ και διάσημους αθλητές, οι παλιότεροι θα θυμούνται τον Larry Bird, τον θρύλο των Boston Celtics από το NBA, εμφανίζουν κολπική μαρμαριγή. Σε αυτούς τους ανθρώπους φαίνεται ότι η κολπική μαρμαριγή δεν έχει το κακό σημείο για την εξέλιξη, για την πρόγνωσή της που έχει στους υπόλοιπους, γιατί δεν οφείλεται σε κακή κατάσταση της καρδιάς τους, αλλά οφείλεται σε αλλαγές που προκαλεί έντονη άθληση. Η γαστροεσοφαγική πανδρόμηση. Εδώ υπάρχει ένα ερώτημα. Κατά πόσο οι ασθενείς που έχουν έντονα αυτά τα συμπτώματα της γαστροεσοφαγικής πανδρόμησης, καούρες μετά το φαγητό και τέτοια πράγματα, έχουν όντως αυξημένη πιθανότητα κολπικής μαρμαριγής. Φαίνεται ότι υπάρχει και μια αλληλεπίδραση μέσω μηχανισμών που δεν έχουμε καταφέρει τελείως να διευκρινίσουμε. Και η κατανάλωση αλκοόλ. Στην κολπική μαρμαριγή μας ενδιαφέρει κυρίως η υπερβολική κατανάλωση του αλκοόλ, δηλαδή η μεγάλη κατανάλωση αλκοόλ. Αυτή είναι που συνήθως προκαλεί πρόβλημα. Γιατί σε μεγάλη ποσότητα το αλκοόλ επιδρά ταξικά απευθείας στην καρδιά. Τώρα πόσο είναι το πολύ. Γιατί έχουμε και στην Ελλάδα γιατροί να πίνουν ένα τσιπουράκι. Το ένα τσιπουράκι σημαίνει 3 τσιπουράκια κάθε μέρα για 7 μέρες τη βδομάδα. Αυτό είναι πολύ. Έτσι. Λελογισμένη χρήση αλκοόλ σημαίνει ένα ποτηράκι κρασί την ημέρα. Και το ένα ποτηράκι κρασί τη μέρα μαζί με το φαγητό δείχνει και άλλα πράγματα. Δείχνει ότι έχω το χρόνο να κάτσω να πιω το ένα ποτηράκι κρασί μπροστά από ένα πιάτο φαΐ και όχι να τρώω σάντουιτς και χάμπουργκερ στον δρόμο. Δείχνει και άλλα πράγματα αυτό το ένα ποτηράκι κρασί τη μέρα. Πόσοι από εσάς λοιπόν είστε υπερτασικοί? Όλοι απαντάνε σε αυτό, όχι μόνο οι κολπικοί, όσοι έχουν μηχανάκι. Ναι, 1, όχι 2. Έτσι, σκεφτείτε. Είναι η πλειοψηφία. Άρα είναι ένα σημαντικό πρόβλημα και το ξέρουμε. Πόσοι έχουν διαταραχές θηροειδούς? Φαντάζομαι θα είναι πολύ λιγότεροι. Αλλά θα έχουμε και ένα σημαντικό ποσοστό. 1 ναι, 2 όχι. Όπως το είπαμε, 1 στους 3, χαμηλότερο ποσοστό, αλλά σημαντικό. Έχετε ελεγχθεί για υπνική άπνοια? Να περιοριστούμε σε αυτούς που έχουν κολπική μαρμαριγή. Έχετε ελεγχθεί για υπνική άπνοια? Πιστεύω ότι θα είναι πολύ μικρό το ποσοστό αυτό. Μακάρι να διαψευστώ. 1 ναι, 2 όχι. Όπως το είπαμε. Έτσι, 15% περίπου. Είναι γιατί συχνά εμείς οι γιατροί δεν συνεργαζόμαστε πολύ μεταξύ μας. Οπότε έχουμε την κολπική μαρμαριγή, βλέπουμε τον κόλπο, βλέπουμε αυτές τις φλέβες που μπαίνουν στον αριστερό κόλπο. Εδώ τις βλέπετε τις 4 φλέβες. Το δείχνω αυτό για να σας πω ότι εκτός από αυτούς τους εξωτερικούς πυροδοτητές, εκτός από τις εξωτερικές κλωτσιές που τρώει η καρδιά, έχει και κάποια σημεία μέσα στην ίδια την καρδιά που δίνουν ευνίδια πολύ γρήγορα ερεθίσματα και προκαλούν την κολπική μαρμαριγή. Τέτοια σημεία βρίσκονται σε αυτές τις φλέβες και εκεί εντοπίζονται πολλές από τις σύγχρονες προσπάθειες θεραπείας κολπικής μαρμαριγής, όπως θα πει αργότερα ο κύριος Τσιαχρής. Και θα τελειώσω με μια σύντομη αναφορά τι έλεγχο πρέπει να κάνω όταν έχω το πρώτο επεισόδιο, όταν τέλος πάντων μου διαγνωστεί κολπική μαρμαριγή. Βασικό, πρέπει να με δει καρδιολόγος. Γιατί καμιά φορά αυτό το αποφεύγουμε και το αποφεύγουμε να το κάνουμε συστηματικά. Ξέρω το παιδί δίπλα που είναι πνευμονολόγος ή που είναι τέτοιο, θα του πω και τα λοιπά, μου πάρει αυτό το φάρμακο. Αυτό δεν είναι σωστό. Πρέπει να με εξετάσει κλινικά ένας καρδιολόγος, να δει την πίεσή μου, να με ακούσει, να με εξετάσει. Καρδιογράφημα. Πρέπει να βρεθεί η κολπική μαρμαριγή να καταγραφεί. Μπορεί το καρδιογράφημα αυτό να είναι απλό, να θέλει holter, δηλαδή 24ωρη καταγραφή. Ένα τρίπλεξ καρδιάς. Να δω πώς είναι η καρδιά μου, οι βαλβίδες που είπαμε. Το κλάσμα εξώδης, πόσο καρδιά λειτουργεί η αριστερή κοιλία και άλλα πράγματα που θα δει ο καρδιολόγος σας. Και ένας αιματολογικός εργαστοριακός έλεγχος για να δούμε όχι μόνο το θηροειδή, την DSH ας πούμε και τις ορμόνες του θηροειδούς, αλλά και άλλα πράγματα, τη γενική αίματος, βιοχημικά κτλ. Νεφρική λειτουργία, υπατική λειτουργία, γιατί καμιά φορά η κολπική μαρμαριγή είναι ένα σημείο στρες
που οφείλεται σε άλλα πράγματα, τα οποία δεν πρέπει, επειδή πήγα σε ένα καρδιολόγο να μου θεραπεύσει κολπική μαρμαρική, να χάσω το άλλο που με έβαλε σε αυτήν την κατάσταση και τελικά κατέληξα να έχω κολπική μαρμαρική. Και με μικρά γράμματα κάτω, άλλες εξετάσεις κατά την κρίση του καρδιολόγου. Πάντα τα ψηλά γράμματα είναι τα επικίνδυνα. Και το λέω αυτό γιατί καμιά φορά έχουμε την τάση καρδιολόγοι να υπερσυνταγογραφούμε εξετάσεις αυτούς τους ασθενείς. Έκανες σε μια επεισόδιο κολπικής μαρμαρικής και καταλήγεις να κάνεις στεφανιογραφία. Όχι ότι δεν μπορεί να χρειάζεται σε κάποιους από εμάς, μπορεί να χρειάζεται. Αλλά αυτό θα πρέπει να το κρίνει ο καρδιολόγος. Όχι επειδή ο γείτονάς μου είχε ένα λόγο να κάνει στεφανιογραφία, είχε ένα λόγο να κάνει θάλιο που λέμε. Τον έστειλε ο καρδιολόγος του, εγώ που έχω και εγώ κολπική μαρμαρική, πρέπει να το κάνω κι εγώ. Έτσι. Πέρα λοιπόν από αυτό το βασικό μπλοκ εξετάσεων, τα υπόλοιπα θα πρέπει με σύνεση και σύμφωνα με τα διεθνώς οριζόμενα να τα αποφασίζει ο καρδιολόγος σας. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την προσοχή σας.